Για μια άλλη φορά συμμετέχουμε ενεργά στη διοργάνωση του Φεστιβάλ Γερνάμε Ελλάδα, το οποίο έχει διαγράψει μια αισθητή παρουσία στα δρόμια της Ηλίας και βέβαια η κατεύθυνσή του για τον αγροτουρισμό είναι ζητούμενο στη σημερινή εποχή και μάλιστα πάνω απ' όλα είναι η σύνδεση αγρονομίας και τουρισμού. Παράλληλα, φέτος, αρχίζοντας βέβαια από πέρσι, θα έχουμε και σημαντική παρουσία εξοπλισμού απαραίτητη για τους αγρότες ή τους επαγγελματίες του χώρου της διατροφής, ώστε να μπορέσει πέρα από το εκθεσιακό του αντικείμενο στο θέμα του αγροτουρισμού να μπορέσει να προσθέσει κάτι και στην γνώση και στην τεχνογνωσία που είναι απαραίτητη για τις διαδικασίες τις αγροτουριστικές. Πιστεύουμε κάθε χρόνο γίνεται καλύτερο και η θεματολογία η οποία μπήκε φέτος νομίζω ότι βοηθάει στην εξέλιξη του συγκεκριμένου θεσμού. Είμαστε χαρούμενοι για αυτή την διοργάνωση και πιστεύουμε ότι θα ανταποκριθεί και ο κόσμος σε αυτή την τόσο σοβαρή εκδήλωση.